Γεια σας. Εγώ είμαι η Στέλλα. Καταλαβαίνω ότι μπορεί να σας φαίνεται περίεργο όλο αυτό, αλλά ειλικρινά δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Λοιπόν, πριν λίγες μέρες γνώρισα κάποιον, τον Νίκο. Περιμέναμε μαζί το τρένο στη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή, εγώ έχασα το τρένο και εκείνος περίμενε για να πάει Αλεξανδρούπολη. Περιμέναμε και περάσαμε όλο το βράδυ κουβεντιάζοντας. Και δεν ξέρω πώς, αλλά μέσα σε μια νύχτα ένιωσα πράγματα που δεν έχω ξανανιώσει στη ζωή μου. Και εκείνος. Ή τουλάχιστον έτσι θέλω να πιστεύω. Το θέμα μου είναι ότι μου έκλεψαν το κινητό μου. Μου έδωσε τον αριθμό, τον έγραψα και μετά από λίγο μου το κλέψανε. Απίστευτη καντεμιά. Τον ψάχνω εδώ και μέρες και δεν έχω καταφέρει να το βρω. Τα μόνα πράγματα που ξέρω για εκείνον είναι ότι ζει στην Αθήνα, ότι είναι μάγειρας σε ένα ισπανικό και ότι πριν από λίγες μέρες πάντρεψε τον κολλητό του Σαμοθράκη. Τώρα, αν κάποιος από εσάς γνωρίζει αυτόν τον Νίκο, σας παρακαλώ, ας με βοηθήσει να τον βρω. Έχω γράψει το email μου στην περιγραφή του βίντεο, οπότε αν κάποιος από εσάς μπορεί, ας μου στείλει το κινητό του. Μόνο αυτό θέλω. Ευχαριστώ.